ταχεία σου σκέπην και τη βοήθειαν και το έλεος δείξον επί το δούλο σου, και τα κύματα αγνή καταπράιον των ματέων λογισμών, και την πεσούσα μου ψυχήν ανάστησον Θεοτόκε. Είδα γάρ, είδα παρθένε, ότι ισχύεις όσα και βούλεσαι. Ενθυμούμε την κρίσιν και δηλιώ, την εξέτασιν τρέμον τη φοβεράν, φρύτω την απόφασιν και πτώμε την κόλασιν, τη του πυρός οδύνην, το σκότος ο τάρταρον, το βρυγμό των οδόντων, τον άϊπνο σκόλικα. Ή μη τι ποιήσω όταν τίθονται θρόνοι και βίβλοι ανοίγονται, και όλα των ματέων πράξεών μου ελέγχονται, και τα κρυπτά των πονηρών και ματέων λογισμών μου δημοσιεύονται. Τότε